Πώς περάσετε? Τέλεια. Νομίζω ήταν ένα ταξίδι εμπειρία. Και χορό και τραγούδι. Και χορό και τραγούδι και ελαφρύ κυματισμό. Και ελαφρύ κυματισμό. Ωραία. Άντε και στο επόμενο. Στο επόμενο ταξίδι. Πώς πέρασες, Κωστή? Υπέροχα, ειδικά το ταξίδι. Παιδιά, πώς περάσατε? Αναπληκτική είπαμε, όλοι μαζί. Όλοι. Αυτό είναι βίντεο βέβαια, δεν τρέχει τίποτα. Και γιατί στυνόμαστε για φωτογραφία? Έτσι. Γιατί έχει συνηθίσει να στείνεσαι εσύ γι' αυτό. Αναπρόσεχε Για φωτογραφία. Όχι, Για φωτογραφία. Τέγκο μου! Χρόνια πολλά! Μου ευχαριστώ. Εντάξει όλα. Όλα καλά. Μπρο! Τέλεια, βράδυ. Κόλλα η θάλασσα, το είδα στο χάρτη του εστιατορίου. Έχει ένα χάρτη και το νερό ήταν πολύ καλό. Οπότε μια χαρά. Κόλλα η θάλασσα. Κόλλα. Επιβεβαιωμένο. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία πράγματα. Σάλαμε υγεία. Περάσαμε όμορφα. Όμορφα. Πολύ Περνάμε, ωραία. τέλειωσαμε ακόμα. Έχουμε και επιστροφή, παιδιά. Έχουμε και περάσει επιστροφή. όμορφα τώρα. Πιο καλή. Παραπίσω έχει πολύ ξύλο. Πάντα από πίσω έχει πολύ ξύλο, θα δούμε τώρα. Παραπίσω. Α, παραπίσω. Παραπίσω είναι που την πληρώνουν. Θα σταματήσουμε την Τώρα θα δούμε. Όχι, θα περάσουμε κοντά. Θα πάμε κατευθείαν κάτω. Κώστα, τώρα πώς έχεις τηλέφωνο? Ναι, έρχεται. Είναι σε 5 λεπτά θα είναι εδώ. Πάτε τα πράγματα όλα μέσα. Τελειώνουμε με τα πράγματα όλα μέσα. Τσάντες, Ένα.